Όποιος δεν έχει ακούσει είναι κουφός, man. Κολομπιάνο Mega Mix. Νέοι rappers με αρχίδια. Κλαίει rap. Slogan. Νέαρκος. Σταπ. Νόια. Capital Mix. Ο Κόμπρε, ο Τέσλα. Κι άλλο του χώρου. Φρέσκο. Κολομπιάνο. Πες τους είπω. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Τσαπατίστα στο βουνό, απολαμβάνω. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Φύλακο κασκέλια στο αεροπλάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, ναι Κολομπιάνο. Μόλις είδα τις πρώτες ρητίδες, χάμε στην είδα Ροντρίγκες. Μη σου πω Βαλτεράμα πουτάνα, μη σου πω Βαλτεράμα πουτάνα. Κολόμπια, Μποκοτά, όργια, Κολομπιάνα, Κολομισελέντη. Μόνος μου κάκτο στην έρημο, μες στο κλαπ χαϊδεύω πριβέ. Τιχουάνα, κοιτώ Καλιφόρνια, έχω φτάσει σχεδόν 2 χιλιόμετρα. Τεκίλα και στάιλ ειτήλα, μπαντάνα ποτισμένη με τζίνα. Είμαι η Άγκερτης, νιώθω Joy Division. MC στην Ελλάδα δεν πιάνουν, είναι σε κούντα division. Κάνω rap χρόνια, ανακαλύπτω τα flows. Σαλόνικα, όχι Αθήνα, στα τέμπη πάτησα pose. Από Τάσος γίνομαι Μάρκος, κομπανιέρο τρώω μόνο τάκος. Το λιβάδι έχει φυτρώσει, το μπουρί μου έχει τελειώσει. Στη μύτη έχω κανέλα, απαλωτρίωση εκτάρια Μαριδαλένα. Στη μύτη έχω κανέλα, απαλωτρίωση εκτάρια Μαριδαλένα. Και έλεγα πως θα το πω ότι γαμιούνται. Δεν θέλω καν ούτε καν να μ' ακούνε. Απλά το κάνω για μας 10 φανς και να μείνουν για μας θα το ζούμε. Υπό! Ελλάδα, Ευρώπη, Βαλκάνια. Η Πίνδος, το Μετεγίν. Πάνω από τον Όλυμπο, μαύρα συνούξ. Απατίστας ανοίγουμε πυρ. Χόβερκαφ στην επιφάνεια. Απόβαση απ' τα παράλια. Μάσκες βατράχια με φούσκωτα. Βουλγαρία, Σερβία, Αλμπάνια. Είμαι ο Έσκος, πάω τα μπαρ. Πληκτρολόγησα τώρα που με μανία. Βόρειος λίγο στα Γκρέβαινα. Εκπροσωπούμε τα βουνά Μακεδονία. Καέντε λαμπόκα Κολομπιάνο. Πάλι που με βρίσκω που με χάνω. Στις πλάτες μου έχω τον νότο, κοιτά με βορρά. Δόθω πιο πάνω. Δεν γονάτισα ποτέ προσκυνημένε. Μου είπε γράφτο αυτό και ο Θεός. Δεν ξέρουνε τον δρόμο τι να λέμε. Μεσόγειος, πλώρη, γραμμή Ατλαντικός. Κράτος μου υγεία εκεί ανήκω. Απ' το μύτικα ακούγαν το λύκο. Στο τσάπιον σερβίρουνε δίσκο. Κοσίμπα, Καϊπύρος, Καπερίκο. Πέφτουμε την πλάτη σαν υπόν. Σπάω το beat, νιώθω Ηλίας Ηλιάδης. Δεν γράψα ποτέ τους λοιπόν. Ολυμπιονίκες, ράπερς αυθάδης. Πορεία εδώ που πατάμε προπόνηση. Κάνουμε όλοι μερίς. Καλό τσιρετσί να λιαστώ. Κολομβιάνος, πρωταβλητής. Ρο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Τσαπατίστα στο βουνό, απολαμβάνω. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Φύλακο κασκέλια στο αεροπλάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, ναι Κολομπιάνο. Σας κοιτάω μονάχα από ψηλά. Σαβάνα, Μποκοτά, όνειρα μοβ, ρούχα λευκά. Πράσινη τσέπη και δόντια χρυσά. Οι άλλοι χωρίς, δαγκώνουν κουπλέ μου γλυκά. Τα κουπλέ μου γλυκά. Περνάνε τα χρόνια και μένουν μωρά. Με τα ούλα δεν πας πουθενά. Όπου χωθώ είναι καυτό. Βάζω φωτιά, πυρομανής. Μέσα τους μπαίνω και δεν με χορταίνουνε. Τι θες να πεις, νυμφομανής. Κάνω από παυτή rap, εγώ rap αυτή trans. Είμαι straight είναι trans. Κάνουν fans, παίρνω fans. Παίζω μόνος δεν έχει revans. Νέοι rockstars, ok. Chris Martin, Coldplay. Είναι λίγοι, σύντομοι EP. Για πάντα θα με δω, long play. Μουσικά βαποράκια, το ζούμε στη Μεδεγίν. Ράπερς Παύλος Κομπάρ, σε 5 αστέρων check-in. Φτύνω αίμα γι' αυτό, υδρότα χύνω σε λίτρα. Δεν τους βλέπω και φέτος καν, Ray Charles στα πλήκτρα. Μαγειρεύουμε hits, κοκαίνη, Eric Clapton. Από παλιά στο παιχνίδι μας, κάσα νέος Benjamin Button. Από μικρό στο Biggie Small, στα ακουστικά μου να πέσει. Τίλια με σκόνες, φυτίλια, τα πάντα στρωμένα, λεφτά στο τραπέζι. Στα μέρη μου αλάνια φτωχά, οι Ευρωπαίοι την τρώνε τη φέρμα. Εντός Ευρωζώνης για λίγο, μα τρόπος μας είναι Βαλκάνιο στέρμα. Ανοίγω σαμπάνια, γελάω με τους βετεράνους από το παρελθόν. Το νέο ήχο κυνηγάω, όπως τα πρεζάκια τα ύπνοστετών. Ο χρόνος σημαίνει λεφτά, πάντα κερδίζω στις καθυστερήσεις. Πρωτότυπος μένω ανάμεσα σε εκατομμύρια απομιμήσεις. 707 κάπιτα, στα αρχίδια μου haters γράφτηκαν. MCs γερασμένοι που χάθηκαν, ανοίξανε κόντρες και θαύτηκαν. Σπάω βράχο κρίσταλο, a.k.a. κρυπτονίτη. Χοντρό καλαμάκι γρανίτα σκομμένο για χιούφι και από τη μύτη.
Είμαι απλός, μα θέλω πολλά. Βράχοι να έρχονται με τα κιλά. Μία ζωή δεν μου φτάνει να ζήσω, γι' αυτό έχω 7. Δικός μου είμαι φαν, το style μου funk. Σκύλες τις έχω για one night stand. Έτσι το ζω στο ποτήρι λιαστό. Είμαι ο 7 για χαραντάν. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Τσαπατίστα στο βουνό, απολαμβάνω. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Φύλακο κασκέλια στο αεροπλάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Εννοείται. Δεν παίζω πια με το άσπρο. Γουστάρι